Φυσικό αέριο αλλά και ίσως πετρέλαιο με αξία που αγγίζει 6 φορές το χρέος της Ελλάδος κρύβεται κάτω από τα ελληνικά πελάγη σύμφωνα με τους ειδικούς. Τα αποθέματα είναι της τάξεως του 1.300 δις, τα οποία θα μας αφήσουν 599 δισεκατομμύρια δολάρια στο ελληνικό κράτος, συνεκτιμώντας το ότι θα δουλέψουν και Έλληνες. Τα κοιτάσματα αυτά είναι ιδιαίτερα σημαντικά γιατί είναι αξιοποιήσιμα, υποστηρίζουν οι ειδικοί. Όσο αφορά τώρα τα κοιτάσματα στόχοι που εντοπίστηκαν και από το Nordic Explorer της εταιρείας PGS, είναι όντως αξιοποιήσιμα γιατί ήδη με μια διαδικασία του τύπου Fast Track μας δίνει τη δυνατότητα να ξέρουμε ότι μιλάμε για φυσικό αέριο και δεν είναι πια μόνο ενδείξεις, αλλά είναι αυτό που λέμε εμείς άμεσες ενδείξεις, δηλαδή ξέρουμε τα στοιχεία και βλέπουμε ότι το κοίτασμα στόχος είναι μάλιστα και μεγάλης αξίας. Μεγάλης αξίας τα κοιτάσματα νότια της Κρήτης επισημαίνουν στην πρόσφατη έκθεσή τους οι Νορβηγοί ερευνητές. Εμείς έχουμε όμως και ένα μεγάλο πλεονέκτημα εκεί. Για 1 εκατομμύριο χρόνια βγαίνει φυσικό αέριο στην ατμόσφαιρα. Αυτά τα στοιχεία που σας λέω τώρα τα δώσαμε πριν 10 μέρες στον Πρωθυπουργό. Και είναι αυτά τα στοιχεία που πήρα μαζί του στις Βρυξέλλες. Και οι Ευρωπαίοι εδέχθηκαν να ξεκινήσουν να κατοχυρώσουν την ελληνική ΑΟΣ και να ξεκινήσουμε τις έρευνες. Τα κοιτάσματα στόχοι βρίσκονται βόρεια και δυτικά της Κέρκυρας, κοντά στους Παξούς, στη Λευκάδα, τη Ζάκυνθο, την Κεφαλονιά, στο Κατάκολο, αλλά και στην περιοχή νοτίου της Κρήτης. Δυτικά της Κέρκυρας φαίνεται ότι μιλάνε για τον Αχιλλέα, το μεγάλο κοίτασμα και του Πύρου που μισό είναι στην Ιταλία και μισό είναι στην Ελλάδα. Και υπάρχει και δυτικά του Αμβρακικού ένα μεγάλο κοίτασμα, το ένα. Περιμένουμε μεγάλες ποσότητες νότια της Κρήτης, σε δύσκολο γεωγραφικό υπόβαθρο επίσης, και στο Ιόνιο μπορούμε να πούμε ότι έχουμε αρκετά μεγάλη πετρελαιοπιθανότητα για να βρούμε σημαντικά κοιτάσματα. Μιλάμε πάντα για πετρέλαιο, φυσικό αέριο. Για πετρέλαιο και φυσικό αέριο. Περισσότερο φυσικό αέριο νότια της Κρήτης. Σε μεγαλύτερα βάση και για πετρέλαιο. Μέχρι το 2020 η Ευρώπη θα πεινάσει ενεργειακά, υποστηρίζουν οι επιστήμονες, και αυτό σημαίνει πως οι έρευνες για τα ελληνικά κοιτάσματα πρέπει να ξεκινήσουν άμεσα.